Πάμε τώρα να πούμε ένα από τα μεγαλύτερα επικά έργα που έχουν γραφτεί στην Ελλάδα. Είναι εισάξιο Ομήρου Ηλιάδα και Ομήρου Οδύσσιας, κάτι παρεμφερεί. Και αν ένας λόγος που πρέπει να υπερηφανευόμαστε στην Κρήτη κάτω είναι ότι είναι γέννημα θρέμα κριτικού ποιητή. Καταλάβετε και θα φανεί στο χειροκρότημά σας, μάλλον όχι στο χειροκρότημά σας, στον ενθουσιασμό σας όταν ξεκινήσουμε. Για πάμε. Πολύ καλό. Πάμε! Τ' ακούσες, άρετουσα μου, τα θλιβερά μαντάτα. Ο κύρις σου με ξόρισε στη ξενιτιά στη στράτα. 4 μέρες μοναχά μου δώσε να ανημένω κι ύστερα να ξενιτευτώ, πολύ μακριά να πηγαίνω. Και πως θα σ' αποχωριστώ και πως θα σου μακρύνω και πως θα κάνω δίχως σου ή το χωρισμό εκείνο. Γεωργάκη! Κατέχωτο κι ο κύρις σου γρήγορα σε παντρεύει. Ριγόπουλο, αφέντοπουλο, σαν είσαι εσύ γυρεύει. Και δεν μπορείς να αντισταθείς, σαν θέλουν οι γονείς σου. Νικούντινε τη γνώμη σου κι αλλάζει η όρεξή σου. Μια χάρια φέντρα σου ζητώ και εκείνη θέλω μόνο, και μετά εκείνη ολοχαρός τη ζήση μου τελειώνω. Όταν θα αραβωνιαστείς να βάρια να στενάξεις, κι όταν σαν υφή στολιστείς σαν παντρεμένη αλλάξεις. Κατέχωτο κι ο κύρις σου γρήγορα σε παντρεύει. Ριγόπουλο, αφέντοπουλο, σαν είσαι εσύ γυρεύει. Μα δεν μπορείς να αντισταθείς, σαν θέλουν οι γονείς σου. Νικούντινε τη γνώμη σου κι αλλάζει η όρεξή σου. Λησμόνισε παντοτινά και διώξε κάθε ελπίδα και πες πως δεν με γνώρισες ούτε κι εγώ πως είδα. Αρέσει με πολύ. Επειδή το τραγούδι αποτελείται από 16.000 στροφές, όπως καταλαβαίνετε είναι λίγο ανέφικτο να πούμε και τις 16.000. Επειδή θα κάνουμε αλλαγή χρόνου εδώ, να το πούμε όλο. Και το πιο βασικό είναι ότι πού να θυμάμαι εγώ 16.000 στροφές τώρα. Εντάξει, μέχρι τις 6.000 καλά τα πάω. Μετά τα μπερδεύω λίγο και λέω τα ίδια, οπότε ας μην χάνουμε άλλο χρόνο. Πάμε να θυμηθούμε κάτι καλό.